Θα καλέσω στο βήμα την Πινελόπη Ψαράκη, που με πολύ δυσκολία, πρέπει να σας πω, κατάφερε να είναι μαζί μας σήμερα, διότι προσπάθησε και εχθές, αλλά με αναταράξεις και όλα αυτά, με τον καιρό γύρισε πίσω Αθήνα και πέταξε σήμερα ξανά, επέμενε, που κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει δεν μπορώ να το κάνω. Επέμενε λοιπόν, είναι κοντά μας να μας δώσει πολύ ωραίες πληροφορίες. Είναι καταρχάς business coach, communication consultant και owner της Golden Dust. Έχει μια πολύ εξειδικευμένη επιχείρηση και το θέμα που θα μας αναλύσει είναι business mindset και coaching, επανατοποθέτηση του brand και επιχειρηματική ανάπτυξη. Άλλωστε, κάποιες υπηρεσίες της Πινελόπης έχω εντάξει και εγώ στη δικιά μου επιχείρηση. Άρα, και εγώ ένας εξειδικευμένος επαγγελματίας για να έχω πει το OK, σημαίνει ότι είναι κάτι πολύ καλό. Τέλεια. Λοιπόν, να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Δεν ανήκω στους ομιλητές που είτε είμαι εδώ, είτε είμαι από εδώ μάλλον, είτε μένω. Παρά τα αυτά, είχα περάσει κάποια στιγμή, κάποιους μήνες της φοιτητικής μου ζωής εδώ και έχω συνδεθεί πάρα πολύ με το μέρος. Οπότε, πραγματικά είναι μεγάλη μου χαρά. Θα ήθελα να πω πολλά συγχαρητήρια στη Γιώτα για την πρωτοβουλία και γιατί ξέρω ότι δούλεψε αυτό το project με πάρα πολύ αγάπη και με πάρα πολύ μεράκι και εγώ όταν βλέπω ανθρώπους να δουλεύουν με αγάπη και μεράκι τους το δίνω. Οπότε μπράβο και ελπίζω να υπάρξει και συνέχεια και σε άλλες δράσεις και όλους αυτούς τους στόχους που έχεις βάλει. Θα το παλέψουμε όσο μπορούμε. Και όσοι περισσότεροι μπορούν να συνδράμουν σε αυτό και ομαδικά να κάνουμε και κάποιες προσπάθειες, γιατί να σας πω την αλήθεια ότι μπορεί να το κατάφερα και να δημιουργήσαμε αυτό το πράγμα με πολλή δουλειά, με πολύ ξενύχτη, αλλά ένας άνθρωπος δεν μπορεί να τα κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Απλά ήθελα να το δούμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και όλοι μαζί. Έχεις δίκιο. Και παρότι είχα στο μυαλό μου, έτσι είχα κάνει κάποιες πρόβες στην ομιλία μου, σήμερα από εδώ πήρα πάρα πολύ τροφή για σκέψη. Μου έχουν μείνει πάρα πολλές λέξεις. Έχω φέρει και το κινητό μου γιατί έχω σημειώσει κάποια πραγματάκια. Και τελείως θα τα έχω ξεχάσει. Οπότε δεν θα ακολουθήσω κατά γράμμα αυτό που είχα σχεδιάσει. Θα αυτοσχεδιάσω λιγάκι, αλλά νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Ακριβώς. Καλά το είπες. Λοιπόν. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Δεν ξέρω αν ακουγόμαστε καλά. Α. Λίγο πιο κοντά, γιατί κάτι διακρίνει. Okay. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με το coaching. Γενικά ο όρος coaching μας είναι αρκετά γνωστός λόγω του αθλητισμού. Έχει να κάνει με την προπονητική, έχει να κάνει με τον προπονητή, που λίγο πολύ όλοι έχουμε κάπως αυτή την έννοια στο μυαλό μας. Τα τελευταία χρόνια βέβαια αυτή η έννοια έχει τοποθετηθεί και σε διαφορετικά πλαίσια, που μπορεί να έχει να κάνει με τη ζωή, με την επιχειρηματικότητα, με τη διατροφή και με πάρα πολλά άλλα πράγματα. Εγώ θα κάνω μια μικρή εισαγωγή γενικά γύρω από το coaching, ώστε μετά να εξειδικεύσω στο business, ώστε όλο αυτό να έχει μια ομαλή έτσι ροή και να μπορέσετε να το χτίσετε λίγο στο μυαλό σας ως έννοιες και ως όρους. Λοιπόν, coaching είναι μια δημιουργική διαδικασία μεταξύ του coach και του πελάτη. Και είναι δημιουργική γιατί παράγει πράγματα. Παράγει έμπνευση, παράγει σκέψη, παράγει πράξεις, παράγει αποτελέσματα. Οπότε όλη τη ουσία βασίζεται στην έννοια της δημιουργίας. Δημιουργεί λοιπόν όλο αυτό προκειμένου ο πελάτης να μπορέσει να βελτιωθεί και σε προσωπικό επίπεδο και σε επαγγελματικό. Αυτός μάλιστα είναι ο ορισμός της International Coach Federation, που είναι ένας από τους πλέον αναγνωρισμένους φορείς στο κομμάτι του coaching και γι' αυτό επέλεξα το συγκεκριμένο. Τώρα να το πούμε και με λίγο πιο απλά λόγια. Coaching είναι μια συστηματική διαδικασία. Τι σημαίνει συστηματική? Σημαίνει ότι έχει αρχή, μέση και τέλος. Έχει συγκεκριμένη διάρκεια. Για την ακρίβεια, με βάση τους κανόνες και τη διοντολογία, είναι συνήθως 12 με 15 συνεδρίες. Δεν μπορεί να τραβήξει παραπάνω. Σε αυτό το χρονικό πλαίσιο και με βάση τα βήματα που ακολουθεί ένας coach, το θέμα που έρχεται κάποιος να το διαχειριστούν από κοινού σε γενικές γραμμές έχει διευθετηθεί ή έχει βελτιωθεί σε ένα πάρα πολύ σημαντικό βαθμό. Είναι σαν διαδικασία εστιασμένη στη λύση και προσανατολισμένη στο αποτέλεσμα. Μιλάμε πάντα για το εδώ και τώρα. Δεν είναι ψυχολογία, δεν έχει καμία σχέση με την ψυχολογία, γιατί πολλές φορές αυτά λίγο
έχουμε την τάση να τα μπλέκουμε. Μιλάμε για το εδώ και τώρα και εστιάζουμε στο τι μπορούμε να κάνουμε αύριο το πρωί, στο να βελτιώσουμε κάποια πράγματα με μικρότερα ή μεγαλύτερα βήματα. Αυτό εξαρτάται από την ταχύτητα που ο κάθε άνθρωπος μπορεί να υιοθετήσει. Πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτά που μας απασχολούν. Κατά βάση λοιπόν το coaching είναι μια διαδικασία προπόνησης μυαλού. Όλο έχει να κάνει με το μυαλό μας. Το πώς διαχειριζόμαστε τις λέξεις, το πώς τις τοποθετούμε, το πώς καταλήγουμε σε συμπεράσματα. Ας πούμε, σήμερα και αυτές είναι οι σημειώσεις έτσι που έχω κρατήσει. Μου έκανε trigger στο μυαλό μου το ερέθησαν κάποιες λέξεις πάρα πολύ. Γιατί? Τώρα ξεκινάει αυτός ο σχεδιασμός. Λοιπόν, άκουσα φράσεις του τύπου πρέπει να γίνει το τάδε. Πρέπει να αυξηθεί ο τουρισμός. Ο χ προορισμός είναι γνωστός. Η Μύκονος φημίζεται. Και γυρνάω και λέω ότι πολλές φορές το να χρησιμοποιούμε παθητική φωνή ή να χρησιμοποιούμε ας πούμε λέξεις στο τρίτο ενικό δεν εξυπηρετούν πάρα πολύ τη σκέψη μας και το να περάσουμε στην πράξη. Και τι θέλω να πω με αυτό? Ας πούμε, είπαμε πριν, ο τουρισμός πρέπει να αυξηθεί. Από ποιον? Όχι. Ποιος? Δηλαδή, εννοείς αυτό δηλαδή, ναι, ότι το κάνουμε γενικό. Θα έρθει ένα μαγικό χεράκι και θα πει τουρισμέ, σήκω, περπάτα, τρέχα, κάνε, ράνε. Προφανώς και όχι. Δεν θα ήταν πιο λειτουργικό για το μυαλό όλων να πούμε εγώ πρέπει να αυξήσω τον τουρισμό. Στα Γιάννενα, στην Πρέβεζα, στην Ήπειρο, whatever. Και αυτό με τοποθετεί μέσα στη συνθήκη, μου δίνει αυτομάτως μία δύναμη στο πολύ πρακτικά τι μπορώ να κάνω αύριο το πρωί, από το να βγάλω μία φωτογραφία και να την ποστάρω στα social, το να διοργανώσω ένα συνέδριο. Δηλαδή, και αυτό που μου έκανε εντύπωση και το συνδέω με όλο αυτό, ας πούμε Γιώτα, και δεν το λέω για να σε κολακεύσω, το λέω πολύ αυθόρμητα και πολύ ειλικρινά, δεν έκατσε να πει ότι okay, τι μπορεί να κάνει η περιφέρεια, τι μπορεί να κάνει ο Δήμος, τι μπορεί να κάνουν οι φορείς ή ο σύλλογος. Λέει εγώ τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να μαζέψω 5 ανθρώπους, να τους μπριφάρω, να τους πω ποια είναι η μεγάλη ιδέα και να κάτσω να στήσω μόνη μου από το πουθενά ένα συνέδριο. Και κάτσε, δούλεψε, ίδρωσε, ξενύχτησε και το έκανε. Χωρίς να κάτσει να περιμένει κάποια μεγάλη βοήθεια ή τον απομηχανής Θεό ή ένα μαγικό ραβδάκι ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Αυτό λοιπόν το χρησιμοποιώ ως παράδειγμα για να πω ότι ο καθένας μας σε ατομικό επίπεδο, και ακούστηκε και αυτό σήμερα με πολύ σωστή τοποθέτηση, ότι ο καθένας μας μπορεί να κάνει πράγματα. Αν λοιπόν βάλουμε τον εαυτό μας μέσα στη συνθήκη, αρχίσουμε να μιλάμε με ρήγματα π.χ. στον ενεστώτα, μπορούμε να δούμε το τι κάνουμε στη ζωή μας, τι μπορούμε να αλλάξουμε, ποιες είναι οι αξίες μας, ποιες είναι οι πεποιθήσεις μας, τι θέλουμε να καταφέρουμε στη ζωή μας. Όχι όμως γενικά. Εγώ τώρα τι κάνω? Τώρα σε όλο αυτό το πράγμα, ποιος είναι ο ρόλος του coach? Κατά βάση ο coach θέτει ερωτήσεις. Δηλαδή, είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό που κάνουμε εδώ τώρα. Θα άκουγα ας πούμε από κάποιον να μου πει «Μα ο τουρισμός πρέπει να αυξηθεί». Θα έλεγα «Οκ, μήπως εσύ πρέπει να κάνεις κάτι για να αυξήσεις τον τουρισμό?» Αυτή η διαφορά στην οπτική και εκεί που ρίχνουμε το φακό, άλλο να φωτίσω μια συνθήκη, αύξηση του τουρισμού, και άλλο να φωτίσω με το φακό μου εμένα, τι πρέπει εγώ να κάνω. Μπορεί να δημιουργήσει, μπορεί να βάλει το μυαλό σε μια διαδικασία και να αρχίσει να παράγει ιδέες, να δέχεται ερεθίσματα και να προκληθούν αλλαγές στη συμπεριφορά ανάλογα με το τι θέλει να καταφέρει ο καθένας. Και εδώ έρχεται να συνδέεται και με το δεύτερο, το ότι μέσα από τις λέξεις που χρησιμοποιούμε οι coach, προσπαθούμε να ξεκολλήσουμε το μυαλό από αρνητικές σκέψεις, από το «δεν μπορώ», αυτό «δεν μπορώ», και εκεί έρχομαι εγώ και λέω «οκ, δεν μπορείς». Τι σε εμποδίζει? Δηλαδή το «δεν μπορώ» είναι μια φράση που τη λέμε πολύ συχνά και δεν μου αρέσει και απάντηστα «ο άνθρωπος όλα τα μπορεί». Ή αυτό που λέμε στα παιδιά μου, το λέγανε και εμένα οι γονείς μου. Δεν υπάρχει «δεν μπορώ», υπάρχει «δεν θέλω». Ναι, αλλά αυτό δεν ξεκολλάει πάντα το μυαλό. Ενώ αν κάτσεις και πεις σε κάποιον «δεν μπορείς». Οκ. Πες μου ποιο είναι το εμπόδιο που έχεις και σε κάνει να νιώθεις ότι δεν μπορείς. Αρχίζει όλο αυτό λοιπόν σιγά σιγά και ξεκολλάει. Και ο άνθρωπος αρχίζει να θέλει να πάρει
τη ζωή στα χέρια του, να νιώσει αυτοπεποίθηση, να νιώσει ότι εκείνος ορίζει τη ζωή του και ότι το τι συμβαίνει δεν είναι απόρρια τύχης ή οικονομικής κρίσης ή διάφορες άλλες παραμέτρους που είναι πιο μεγάλες από εμάς και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δηλαδή για την κλιματική αλλαγή, για τα καιρικά φαινόμενα, για τον κορονοϊό, για τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Προφανώς και δεν μπορούμε σε ατομικό επίπεδο να κάνουμε πολλά πράγματα. Αν όμως αυτά τα απομονώσουμε και κάνουμε focus σε ατομικό επίπεδο, τι μπορούμε να κάνουμε, σίγουρα εκεί μπορούμε να σκεφτούμε πολλά πράγματα. Και σειρά έχει το επόμενο το να ξεκαθαρίσει τους στόχους του, το πώς θα τους θέσει ακόμα και λεκτικά, αλλά και ποιο είναι το πλάνο δράσης για να τους πετύχει. Οπότε ο coach βοηθάει και στην ξεκαθάριση, στο να γίνει ξεκάθαρος ο στόχος, αλλά και στο πώς μπορεί να δημιουργηθεί ένα συγκεκριμένο πλάνο δράσης. Και πώς τα κάνει όλα αυτά τα μαγικά coach? Ακολουθεί δομημένο πλάνο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο και τίποτα δεν είναι της στιγμής. Υπάρχουν συγκεκριμένα βήματα που βασίζονται πάνω σε ερωτήσεις, ακούμε, παραφράζουμε, ρωτάμε, προκαλούμε και ενθαρρύνουμε. Όταν έρχεται κάποιος να μας μιλήσει και έχω απέναντί μου τον άνθρωπο, πρέπει να είμαι εκεί γι' αυτό. Δεν μπορώ να έχω τον πελάτη να μου μιλάει και εγώ εκείνη τη στιγμή να σκέφτομαι τι ψώνια έχω να κάνω μετά, ή η κόρη μου τώρα είναι στο σπίτι, διαβάζει, βλέπει τηλεόραση, ας πούμε, παίζει στο iPad. Έχει χαθεί το παιχνίδι τελείως. Πρέπει να είσαι εκεί με ενεργητική ακρόαση, όπως το λέμε, να ακούς, να γίνεσαι αντυχείο του άλλου, να του μεταφέρεις και να του επαναλαμβάνεις τα λόγια του, προκειμένου μέσα από αυτή τη διαδικασία να μπορεί να εξελίξει τη σκέψη του. Για να πετύχει αυτά που θέλει, για να στοχοθετήσει, για να αναλάβει δράση και να γίνουν όλα αυτά που έχουμε πει. Τώρα το business coaching τι είναι? Είναι όλο αυτό το πλαίσιο από την πλευρά όμως της επιχειρηματικότητας. Δηλαδή το business coaching σχετίζεται είτε με ελεύθερους επαγγελματίες, είτε με ιδιοκτήτες επιχειρήσεων και είναι όλο αυτό το πλαίσιο σε σχέση με την επιχειρηματική ανάπτυξη, τη σχέση που έχουμε με την επιχείρησή μας, τη σχέση που έχουμε με το brand, και όταν λέμε brand δεν εννοούμε απαραίτητα ένα προϊόν, ένα ξενοδοχείο, ακόμα και με το ίδιο μας το όνομα, γιατί το όνομά μας είναι ένα brand για όλους μας, έτσι. Οπότε το πώς όλο αυτό το αντιλαμβανόμαστε και πώς μπορούμε να το εξελίξουμε. Ο business coach τώρα, γιατί μιλάμε λίγο πιο συγκεκριμένα, θέτει το πλαίσιο και καθοδηγεί τη διαδικασία, λειτουργεί ως ενεργητικός ακροατής και ως αντυχείο, είναι αυτό που σας έλεγα για τις λέξεις. Υποστηρίζει τον πελάτη στις επιλογές του, ποτέ δεν κρίνει. Ο κάθε άνθρωπος είναι υπεύθυνος να κάνει τις επιλογές που θεωρεί ότι χρειάζεται ή ότι του κάνουν καλό ή ότι έχει ανάγκη. Είσαι εκεί για να τον υποστηρίξεις και να τον βοηθήσεις όλο αυτό να το πάει παραπέρα, να το εξελίξει και να το επιτύχει. Και γι' αυτό λέμε ότι ενθαρρύνουμε τον πελάτη επίσης, πολύ βασικό αυτό, να ανακαλύψει εναλλακτικές επιλογές. Όταν δηλαδή θέλει να κάνει κάτι και φτάνει αυτή η στιγμή του, ναι, οκ, καλά τα λες ρε Πινελόπη, αλλά εγώ δεν μπορώ. Προκειμένου να σπάσουμε αυτό το δεν μπορώ, προσπαθούμε να δούμε τι άλλες εναλλακτικές υπάρχουν. Ποτέ δεν είναι μονόδρομος. Ούτε είναι μαύρο, ούτε είναι άσπρο. Υπάρχουν 15 αποχρώσεις, να μην πω για την ταινία. Λοιπόν, 15 αποχρώσεις του γκρι. Και από εδώ και από εκεί υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Το τι θα διαλέξει κάποιος εξαρτάται από το τι έχει ανάγκη και τι θα δώσει τροφή στο μυαλό του για να μπορέσει να πάει λίγο παραπέρα. Και φυσικά μιλάμε για ενδυνάμωση του πελάτη, γιατί για να μπορέσει κάποιος να νιώσει σίγουρος και να περάσει σε δράση, πρέπει να ξέρει ότι έχει τη δύναμη. Πρέπει να ξέρει ότι μπορεί. Για να το κατακτήσει όμως αυτό, επειδή, ξέρετε, το πιο συχνό πράγμα που έχουμε ακούσει όλοι από τους γονείς μας είναι το δεν μπορείς. Πας να πάρει ένα παιδάκι, ας πούμε, το ποτήρι, μη, δεν μπορείς, θα το σπάσεις. Πας να σβήσεις το φως, ας πούμε, χοροπηδάς, μη, δεν μπορείς, θα μου το χαλάσει, θα κάνουν οι λάμπες. Ό,τι πάμε να κάνουμε, μεγαλώνουμε με ένα δεν μπορείς. Στο NLP μου είπανε ότι το πιο σωστό είναι να λέμε δεν μπορείς ακόμα. Δεν μπορείς ακόμα να πάρεις το γυάλινο ποτήρι, γιατί όντως μπορεί να σπάσει. Ή ακόμα δεν φτάνεις στο διακόπτη, σε ένα χρόνο όμως θα το φτάνεις. Όταν λοιπόν έχουμε μεγαλώσει, έχουμε γεννηθεί και έχουμε μεγαλώσει και μας έχουν ποτίσει το μυαλό μας δεν μπορείς. Δεν είμαστε υπερήρωες όπως υπόθηκε και πριν και ξαφνικά να πεις εγώ μπορώ τα πάντα και να πετάξω και να κάνω και να ράνω. Έρχεται η ανασφάλεια,
έρχονται οι εσωτερικές φωνές, έρχονται τα μοντέλα από τον μπαμπά και τη μαμά, ξυπνάνε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε εκεί χρειάζονται κάποιες τεχνικές όλο αυτό να το διαχειριστείς διαφορετικά και να πεις ότι μπορώ ή μπορώ σήμερα. Το αύριο το βλέπουμε, αλλά σήμερα ναι, μπορώ να κάνω κάποια πράγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ενδυναμώνει λοιπόν, όπως σας είπα, τον πελάτη και τον προκαλεί να βγει έξω από τη ζώνη άνεσής του, που και αυτό είναι λίγο έτσι, μια λέξη λίγο της μόδας, το βγαίνω από την άνεση και τι σημαίνει πρακτικά. Στο δικό μου το μυαλό το βγαίνω έξω από τη ζώνη άνεσης, για να το συνδέσω και με τον αθλητισμό, είναι ότι υδρώνω τη φανέλα. Αν θέλω να καταφέρω πράγματα, πρέπει να σηκώσω τα μανίκια, να υδρώσω και να παλέψω. Τίποτα δεν γίνεται εύκολο, τίποτα δεν χαρίζεται, τίποτα δεν γίνεται από τον απομηχανίστε όπου είπαμε. Πρέπει να είμαι δεσμευμένος και διατεθειμένος ότι θα ακολουθήσω κάποια πράγματα και ότι θα δουλέψω. Ακόμα και αν είναι λίγο δύσκολο στην αρχή, ακόμα και αν πιεστώ λιγάκι, θα πρέπει να επιμείνω, να έχω το στόχο στο μυαλό μου και οργανωμένα να προσπαθήσω να κάνω την αλλαγή που νιώθω ότι χρειάζεται. Η επιχείρησή μου ή εγώ ίδιος ως επιχειρηματίας. Εδώ έχω κάποια cases τώρα, πολύ γενικά, υπάρχουν άπειρα. Εγώ έχω επιλέξει κάποια πολύ γενικά, το τύπου η αύξηση της αυτοεκτίμησης, η ικανότητα το να διαχειρίζεται κάποιος καλύτερα τις αλλαγές και τα εμπόδια, ειδικά με όλα αυτά που έχουν συμβεί έτσι τα τελευταία 15-20 χρόνια, με capital control, κορονοϊό, οικονομική κρίση, καταστροφές από καιρικά φαινόμενα, καταστροφές, πυρκαγιές και όλα αυτά, βιώνουμε διαρκώς μία αλλαγή. Δεν είναι ότι κάτι άλλαξε και θα επανέλθει. Η μία αλλαγή διαδέχεται την άλλη. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο για κάποιον να πρέπει να προσαρμόζεται τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα για να μπορεί να διαχειρίζεται όλα. Και να είναι και ok μέσα σε αυτό. Να είναι καλά, και καλά. Το εντάξει, τώρα μην ζητάμε και πάρα πολλά. Και να προσαρμόζεται και να είναι καλά. Πραγματικά δεν γίνεται. Και να αποδίδει. Και εύκολο. Μόνο εύκολο δεν είναι. Χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια. Και δεν πειράζει αν δεν το καταφέρουμε και πάντα έτσι. Για να μην έχουμε και αυτό μετά τη τελειότητα, ότι πρέπει να τα μπορούμε όλα. Όχι. Μπορούμε όσα μπορούμε και it's ok. Αλλά αν νιώσουμε ότι θέλουμε το κάτι παραπάνω, υπάρχει τρόπος να το καταφέρουμε. Αν. Λοιπόν, ανάπτυξη επικοινωνιακών δεξιοτήτων, διαχείριση άγχους, τεράστιο θέμα στις μέρες μας. Αποτελεσματικότερη διαχείριση ομάδων και προσωπικού, που κολλάει και με τις ομιλίες που ακούσαμε πιο πριν, όσον αφορά την ανατροφοδότηση, όσον αφορά το να μοιραστούμε το όραμα με τους ανθρώπους μας, να μπορούμε να μας καταλάβουν και το τι έχουμε στο μυαλό μας για την επιχείρησή μας. Στρατηγικό σχεδιασμό και στοχοθεσία. Και μάλιστα τώρα στη στοχοθεσία, όταν έφτιαχνα την παρουσίαση, είχα βάλει άλλες 5-6 διαφάνειες, που για να μην πάθεις εγκεφαλικό, λέω ότι τις έβγαλα. Παρά τα αυτά όμως τις έχω έτοιμες και ήταν μια συγκεκριμένη στοχοθεσία που χρησιμοποιούμε στο NLP, με ένα παράδειγμα αρκετά απλοϊκό στο πώς μπορεί κάποιος να αυξήσει τις κρατήσεις στο κατάλημά του. Αυτό λοιπόν, παρότι το αφαίρεσα για να αποφύγουμε το εγκεφαλικό, είναι έτοιμο. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να δούμε λίγο τη διαδικασία της στοχοθεσίας, ποια βήματα ακολουθούμε και πώς καταγράφουμε το στόχο μας, μπορώ καταρχήν να του το στείλω ως παρουσίαση, αλλά νομίζω ότι θα έχει ένα περισσότερο ενδιαφέρον, επειδή μου έχεις πει ότι είναι ενδιαφέρον θέμα. Θέλεις να δώσεις ένα hint? Επίτηδες το έκανε αυτό. Είναι 5-6 βήματα, δεν στα έχω στείλει. Τα έχω στον υπολογιστή μου. Γιατί θέλουμε να είναι πρακτική η κάθε ομιλία, να μπορούμε να πάρουμε έτσι μια εικόνα. Πάνω σε αυτό, γιατί δεν θέλω να ξεφύγω κι άλλο από το χρόνο, σεβόμενοι και τους υπόλοιπους ομιλητές και την κούρασή σας. Μπορούμε να κανονίσουμε σε δεύτερη φάση ένα Zoom. Όποιος θέλει μπορεί να αφήσει τα στοιχεία του και να χρησιμοποιήσουμε ως παράδειγμα αυτό που έχω θέσει εγώ, και ταυτόχρονα εσείς live να θέσετε το δικό σας στόχο και να δούμε πώς εξελίσσεται αυτό παράλληλα. Δηλαδή, να σας εξηγώ τα βήματα, να σας έχω γραμμένο το παράδειγμα, γιατί έχει να κάνει πολύ με τις λέξεις και με το πώς τις τοποθετούμε, και εσείς όλο αυτό να το κάνετε εφαρμογή σε ένα δικό σας στόχο. Στον όποιο στόχο έχετε. Δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να είναι business, γιατί λειτουργεί γενικότερα σαν στοχοθεσία. Οπότε, αν κάποιος θέλει, και μετά να του στείλω και την παρουσίαση, με μεγάλη μου χαρά από μένα.
Άρα λοιπόν μέσα από αυτή τη διαδικασία του business coach ο κάθε επαγγελματίας μπορεί να θέσει ένα στόχο ή να λύσει ένα πρόβλημά του με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο που τον βοηθάς εσύ. Με μια συγκεκριμένη μέθοδο που έχει να κάνει με το να είναι συγκεκριμένος, με το να είναι οριοθετημένος, και δεν αναφέρομαι στο SMART, που επίσης είναι κάτι πάρα πολύ γνωστό. Είναι ένα επίπεδο, έχει μεγαλύτερο βάθος η συγκεκριμένη μεθοδολογία. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο γιατί ορίζεις πάρα πολλές παραμέτρους. Έχει να κάνει με τα μαξιλαράκια ασφαλείας που λέω εγώ αν κάτι συμβεί. Και γενικά είναι πάρα πολύ ολοκληρωμένο. Έτσι. Τώρα το τελευταίο, και θα κλείσω με αυτό, είναι μια μεθοδολογία δικής μου έτσι εμπνεύσεως. Και γι' αυτό έχω χρησιμοποιήσει και τη μία λέξη από τις δύο λέξεις του ονόματος της εταιρείας μου, για την οποία διακρίθηκα πριν λίγους μήνες. Και για την ακρίβεια διάκριση αυτό ήταν πάνω σε δύο cases στα social media, στο Facebook, και την μεθοδολογία που θα σας πω τώρα. Η Golden Trove είναι ένας νέος τρόπος επικοινωνίας ανάμεσα στους ανθρώπους ενός brand, του επιχειρηματία, της ομάδας που το διαχειρίζεται, εξωτερικών συνεργατών, μεταξύ του οποιοδήποτε έχει να κάνει σχέση με το brand, με το όνομα του προϊόντος ή της επιχείρησης. Και είναι ένας τρόπος επικοινωνίας που μπορεί να είναι χρήσιμος σε θέματα στρατηγικής, σε δημιουργικά project, σε θέματα συμβουλευτικής και σαφέστατα στο business coaching για το οποίο μιλάω εγώ σήμερα. Πού βασίζεται αυτή η νέα μεθοδολογία? Έχει κυρίως τρεις τομείς. Είναι οι ανοιχτές δομημένες ερωτήσεις του business coaching. Είναι ένα μοντέλο το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολύ στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό, το Meta Model, και έχει να κάνει πώς χρησιμοποιούμε λέξεις που έχουν π.χ. μέσα τους κρύβουν πολύ έντονα το στοιχείο της γενίκευσης, πώς αυτή τη γενίκευση τη πάμε προκειμένου να καταλάβουμε πιο ουσιαστικά τι θέλουμε να πούμε, και αν εγώ πω α, η ομάδα μου να καταλάβει α, αν πω β, να καταλάβει β. Γιατί πολύ συχνά, ας πούμε, ακούμε αμάρι Πινελόπη, το έχω πει, το έχω ξαναπεί, δεν καταλαβαίνουν τίποτα ρε παιδί μου, άλλα λέω εγώ, άλλα κάνουν αυτοί. Και λέω ναι, οκ, αλλά πώς δεν είναι ακριβώς έτσι, δηλαδή άλλα λέτε εσείς, άλλα καταλαβαίνουν αυτοί, μήπως να πούμε τα ίδια όλοι μαζί και πώς θα το κάνουμε. Και το τρίτο, το οποίο αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, είναι ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο θα σας πω, θα σας φέρω ένα παράδειγμα, τα παιδιά. Αν έχετε δει, υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που έχουν φανταστικούς φίλους. Κάθεται το παιδάκι στο γραφείο του, ας πούμε, στο τραπέζι και παίζει, και είναι δίπλα ο φανταστικός Γιαννάκης, που του έχει βρει όνομα, αναπτύσσει διαλόγους μαζί του, τον φαντάζεται, τι χρώμα μαλλιά έχει, αν είναι ψηλός, κοντός, τα πάντα. Με βάση λοιπόν αυτό το σκεπτικό, εγώ ζητάω να κάνουμε το ίδιο για το brand. Τι σημαίνει αυτό? Φανταστείτε, ας πούμε, τώρα ότι έτσι όπως κάθεστε όλοι δίπλα σας, κάθεται το brand της επιχείρησής σας. Και αρχίσουμε αυτό το δίπλα σας, αρχίζουμε να το χτίζουμε καταρχήν οπτικά, πώς είναι δηλαδή στην εξωτερική του εμφάνιση, για να βοηθήσουμε λίγο το μυαλό να το κάνει εικόνα και να μπορέσει να συνεχιστεί η σκέψη. Και περνάμε μετά σε εσωτερικά χαρακτηριστικά, δηλαδή είναι το brand, ας πούμε, Golden Dust. Okay. Πώς είναι, πώς μοιάζει, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του, θα θέλαμε να πάμε για έναν καφέ μαζί του. Πάρα πολλές φορές όταν έχω ρωτήσει και ιδιοκτήτες επιχειρήσεων, αλλά και άτομα της ομάδας, θες να πας για ένα καφέ? Πινελόπη, μου λέει ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι στο γραφείο 10 ώρες τη μέρα, ούτε για καφέ θέλω να πάω, ούτε για μπύρα, ούτε για τσίπουρο, ούτε για τίποτα. Είμαστε μια χαρά εδώ που είμαστε. Και εκεί λοιπόν είναι μια εξαιρετικά απλή ερώτηση. Φαίνεται όλη η σχέση, η συναισθηματική σχέση που έχει κάποιος με τον brand της επιχείρησής του. Το αν υπάρχει δέσμευση, το αν υπάρχει σχέση και τι στοιχεία έχει αυτό. Δηλαδή, αν κάποιος πει ότι όχι, εγώ δεν θέλω, ευχαριστώ πολύ, δώσαμε, πήραμε, είμαστε μια χαρά. Τι θα μπορούσε να γίνει για να θελήσεις να πας? Ή αν πήγαινες, τι θα συζήταγες? Και δεν λέω το προφανές για το ξενοδοχείο, delete όλο αυτό. Τι θα έχεις να πεις μαζί του? Δηλαδή, τι τύπος είναι, έχει χιούμορ, είναι σοβαρός, έχει κάποιο ενδιαφέρον, του αρέσουν κάποιες δραστηριότητες? Αυτό, ας πούμε, θα είχε πολύ ενδιαφέρον. Να μπορούσε να γίνει π.χ. εάν χρησιμοποιούσαμε ως brand τα Ιωάννινα ή την Ήπειρο, που εκεί κι αν είναι huge, ας πούμε, γιατί θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι mother brand, είναι πολύ μεγάλο Ήπειρος. Αλλά αν χρησιμοποιούσαμε ακόμα και τα Γιάννενα, είχατε ένα φύλλο χαρτί και αρχίζαμε και το παίζαμε αυτό,
και υπήρχε φυσικά ο χρόνος, το να δώσουμε όλες τις απαντήσεις και να ανταλλάξουμε τις απόψεις, νομίζω ότι κάποιοι θα παθαίναμε σοκ, γιατί ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα αυτής της μεθόδου είναι ότι είναι πάρα πολύ αποκαλυπτική. Επί της ουσίας αποκαλυπτική. Και νομίζω ότι είναι πολύ λίγα τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στη ζωή μας και να πούμε ότι κάτι μας αποκαλύπτει. Οπότε, κάποια στιγμή... Εγώ έχω αποφασίσει να τα κάνω αυτά τα βήματα με την Πινελόπη, μόλις ηρεμήσω λιγάκι από Οκτώβρη. Λοιπόν, οπότε ανυπομονώ. Ναι, ναι, είσαι έτοιμη, Όταν κάνω αυτό το ερωτηματολόγιο, δέχομαι δύο αντιδράσεις. Η πρώτη είναι γέλιο. Λέω, παιδί μου, τώρα σοβαρά, ας πούμε. Τι είναι αυτά που με ρωτάς τώρα, σοβαρέψου. Λέω, περίμενε. Και το δεύτερο, επειδή βομβαρδίζω με ερωτήσεις, είναι. Πρέπει να λέω τώρα στον ψυχαναλυτή, έχω έρθει, ας πούμε, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα, πολύ μας πιέζεις. Αν όμως λίγο με εμπιστευτούν και ακολουθήσουν τη διαδικασία, στο τέλος φτάνουμε σε ένα. Όντως. Συνέβη όλο αυτό. Θέλει κάψιμο. Πολύ. Λοιπόν, και για να το ολοκληρώνω σιγά σιγά, είναι μια μεθοδολογία που μπορεί να βοηθήσει την ανάπτυξη προϊόντος και brand, στο δημιουργικό σχεδιασμό, σε ενέργειες επικοινωνίας, ενέργειες διαφήμισης, στρατηγική, συμβουλευτική και business coaching. Τα ωφέλη υπάρχουν σε πάρα πολλά επίπεδα, ξεκινώντας από τον ίδιο τον πελάτη, αποκτά μια συνολικότερη επίγνωση τις σχέσεις που έχει με το brand, αλλά και για το ίδιο το brand, επανατοποθετεί τη σχέση του, διευρύνεται η αντίληψη, βιώνει μια πάρα πολύ ευχάριστη και μια πολύ δημιουργική εμπειρία και φεύγει λίγο αυτό το άγχος και λίγο ρουτίνα και λίγο εγκρίνια και κάνουμε ένα ωραίο διάλειμμα που η ομάδα δένεται κιόλας. Η ασάφεια που κουράζει κάποιες φορές, σαφέστατα, που έχουμε μέσα μας. Σαφέστατα. Και εδώ, πάνω σε αυτό που λες για την ασάφεια, έρχεται το άμεση και αβίαστη υλοποίηση κάθε project. Γιατί όταν ξέρουμε πολύ συγκεκριμένα τι έχει ο άλλος στο μυαλό του και πολύ απλά του το δίνουμε, γλιτώνουμε χρόνο, γλιτώνουμε χρήματα, γλιτώνουμε κόπο και είμαστε όλοι happy. Ας πούμε, π.χ. όταν έρχεται κάποιος και θέλει να του σχεδιάσει το λογότυπο. Αν κάποιος, φαντάζομαι αρκετοί από εσάς, έχετε συνεργαστεί με γραφίστες, είναι πολύ γνωστό το φαινόμενο του να στέλνουν ένα αρχείο. Μεγάλο σε αυτό. Μικρή είναι εκείνο. Άλλαξε λίγο το χρώμα, βάλτε το λίγο πάνω, βάλτε το λίγο κάτω, τράβηξε το έτσι, τράβηξε το αλλιώς, βάλτε το και ένα καπέλο για να είναι έτοιμο. Αυτό όλο δημιουργεί γκρίνια. Δημιουργεί ένταση και κάποια στιγμή το πελάτης ή το γραφίστας λέει: εντάξει, κάνε ό,τι θέλει, τι ντομάτες θέλει πάνω στο κεφάλι του. Βάλτε να τελειώνουμε, δεν αντέχω άλλο. Ή ο πελάτης λέει: παιδιά, έλεος με αυτά τα mail, δεν μπορώ. Κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Μπορώ να έχω τη μακέτα να τη στείλω τυπογραφείο. Τώρα όλο αυτό μπαίνει ένα τεράστιο χ. Γιατί ξέρω τι έχει ο απέναντί μου στο μυαλό του, το έχω μεταφέρει στην ομάδα μου με τις σωστές λέξεις και τα περισσότερα project που αναλαμβάνω δεν έχουν αλλαγές. Δηλαδή το πρώτο προσχέδιο που στέλνω σε κάποιον είναι ταυτόχρονα και το τελικό αρχείο χωρίς καμία αλλαγή. Χωρίς πηγενέλα, χωρίς τίποτα. Και γι' αυτό με λατρεύουν και οι γραφίστες. Πόσο χρόνο, πόσο κούρασε και πόσα λεξοτρανή, πόσα Ζάναξ. Δεν είναι θέμα χρόνου, είναι κι άλλα στη μέση, έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό λέω και κλείνω με αυτό ότι υπάρχουν πάρα πολλά ωφέλη και για την ομάδα υλοποίησης, γιατί υπάρχει μια πολύ καλή επικοινωνία. Όλο αυτό το πράγμα είναι σαν ένα ριάκι, γιατί αρχίζουν όλοι και επικοινωνούν με όλους. Αλλάζει η δυναμική της ομάδας. Δεν υπάρχουν νοητικά εμπόδια, δεν υπάρχουν αντιστάσεις. Έρχεται όλο αυτό και αποκτά μια αρμονία. Δημιουργική ελευθερία, γλιτώνουμε χρόνο, χαιρόμαστε. Οπότε τι άλλο θέλουμε, ο πλανήτης happy. Και αυτά ήταν, τελείωσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πινελόπη. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Μας έδωσες έτσι μια ωραία, ευχάριστη νότα. Μια ευχάριστη νότα και μια μοντέρνα υπηρεσία. Μια νέα υπηρεσία που την χρειαζόμαστε, αλλά δεν το ξέρουμε. Πολλά πράγματα δεν ξέρουμε ότι χρειαζόμαστε. Τώρα γιατί δεν το πάμε αυτό, άστο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ και στο επανειδή να πω, έτσι. Βεβαίως. Έχει μέλλον.